Βάφω το πληκτρολογιό μου και στο D πάμε να βάλουμε τον Νταλή με το έργο του «Η αιμονή στη μνήμη». Περνάω τη λευκή μου βάση, αφήνω να στεγνώσει πολύ καλά και ξεκινάω να δημιουργώ πρώτα το τοπίο. Για αυτά τα πλήκτρα δυστυχώς που είναι απομίμηση κάποιου έργου, χρειάζεται να κοιτάω αρκετά το πρωτότυπο, οπότε δεν έχω πάρα πολλά πλάνα. Και κάπως έτσι έχουμε φτάσει στα ρολογάκια, τα οποία είναι λιωμένα και υπέροχα. Και αυτό εδώ είναι το τελικό μας αποτέλεσμα. Η αλήθεια είναι ότι προσπάθησα να το φέρω όσο πιο κοντά μπορούσα. Και το αποτέλεσμα με ικανοποιεί. Πάμε σιγά σιγά να το βάλουμε πάλι πίσω στη θέση του. Α ναι, αφού πρώτα το περάσουμε ένα χέρι βερνίκι. Πιέζω καλά για να κουμπώσει. Και μέχρι τώρα έχουμε Νταλή, Van Gogh και Munch. Και εσύ ποιος πιστεύεις ότι πρέπει να είναι ο επόμενος?